Βρισκόμαστε στην V-Motors Βενιανάκης, όπου τώρα γίνονται τα test ride της Benelli και με την ευκαιρία αυτή αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο και να βάλουμε μερικά Benelli μαζί να συζητήσουμε για αυτά. Όλα τα μηχανάκια τα οποία θα δείτε σε αυτό το βίντεο υπάρχουν σε μεμονωμένα τεστ και μπορείτε να τα δείτε ενδελεχώς. Αλλά από εκεί και πέρα θα τα συζητήσουμε και με τη Γεωργία για να τα κατανοήσετε και λίγο παραπάνω ποιο λόγο ύπαρξης έχουν και γιατί υπάρχουν. Η Benelli είναι μια εταιρεία η οποία υπάρχει 100 χρόνια περίπου. Είναι μια Ιταλική εταιρεία την οποία ίδρυσε η οικογένεια Benelli κατασκευάζοντας εν αρχή μοτοσικλέτες. Τα τουφέκια και οτιδήποτε άλλο κατασκεύασε η ίδια εταιρεία ήρθανε εν συνεχεία. Δεν είναι δηλαδή εξ αρχής. Η μοτοσικλέτα ήταν το πρώτο αντικείμενο της οικογένειας Benelli, των αδερφών Benelli αν θέλετε. Έτσι λοιπόν 2025 σήμερα θα μιλήσουμε για μερικές από τις μοτοσικλέτες αυτού του εργοστασίου και σας έχω και μία έκπληξη. Ήταν έτοιμα, έγινε πράξη. Η Γεωργία μαζί μας σε όλο το βίντεο. Τώρα πόσο θα μιλήσει δεν το εγγυούμε, αλλά είναι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, ξεκινάμε με το μικρότερο Benelli, το RCX το 185. Πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο είναι 10 κυβικά λιγότερα από ό,τι μας λέει, είναι 174 κυβικά. Έχει έναν ωραίο κινητήρα κεφάτο υδρόψυχτο, ο οποίος παράγει 18 άλογα σε 9.500 στροφές και 15,2 Nm στις 6.000 στροφές. Το βάρος του είναι 126 κιλά και έχει ένα κυβότιο 6 ταχυτήτων με συμπλέχτη. Ανήκει στην ευρύτερη κατηγορία που ονομάζουμε στην Ελλάδα παπάκια. Βέβαια, ως παπάκι δεν είναι ακριβώς το παπάκι που γεννήθηκε για το delivery. Και θα μου πεις τώρα, γιατί φτιάξανε ένα μηχανάκι το οποίο έχει συμπλέχτη, έχει ταχύτητες πολλές και δεν είναι τόσο κατάλληλο για delivery. Θα σας εξηγήσω. Τα παπάκια είναι ευρύτερα γνωστά στις ασιατικές χώρες και η Ελλάδα είναι μία από τις λίγες χώρες εκτός Ασίας και Αφρικής που τα χρησιμοποιεί. Είναι μηχανάκια low budget, τα οποία χρησιμοποιούνται για κάθε χρήση και γεννήθηκαν ξεκάθαρα στην Ιαπωνία για delivery. Ωραία, ωραία. Στις χώρες λοιπόν τις ασιατικές, που σιγά σιγά όπως και στην Ελλάδα άρχισε να ανεβαίνει το βιωτικό επίπεδο, τα κατάλοιπα των παπιών έμειναν. Και τι έγινε λοιπόν εκεί πέρα? Οι νεότερες γενιές, ακριβώς όπως και στην Ελλάδα, ήθελαν να χρησιμοποιούν αυτό το εργατικό μηχανάκι ως τρόπο διασκέδασης και όχι σαν αμιγώς εργατικό όπως γεννήθηκε. Έτσι λοιπόν φτιάχτηκαν από όλες τις εταιρείες, οι ιαπωνικές, ευρωπαϊκές, ασιατικές, από όλες τις εταιρείες, μηχανάκια τα οποία είναι πιο νεανικά, πιο επιθετικά και πιο ωραία. Θα πω χαρακτηριστικά ότι υπάρχει ας πούμε το VF 185 της SIM, υπάρχει το X της Yamaha, υπάρχει το 150 της Honda και υπάρχουν και το RCX της Benelli. Φανταστείτε ότι και η Piaggio βγάζει αντίστοιχο τζιλέρα σε αυτές τις χώρες, έτσι. Οπότε και ο πιτσιρικάς μπορεί να ασχολείται με ένα μηχανάκι το οποίο είναι πιο επιθετικό. Το κοινό φυσικά το οποίο απευθύνεται εδώ πέρα στην Ελλάδα είναι εξίσου το νεανικό κοινό. Έτσι Γεωργία, εσένα πώς σου φαίνεται αυτό το μηχανάκι? Λοιπόν, είναι κάτι που ένας πιτσιρικάς θα έλεγε αυτό το μηχανάκι είναι ανώτερο από τα άλλα παπάκια. Είναι λίγο πιο εμφανίσιμο. Δεν είναι λίγο πιο εμφανίσιμο, έχει καλύτερες επιδόσεις, έχει καλύτερα φρένα, έχει την ψευδαίσθηση ότι μπροστά έχει ανάποδο πυρούνι. Μια και το πυρούνι του είναι το τυπικό πυρούνι των παπακιών, δηλαδή μονής έδρασης, δεν έχει τη μονόπλακα πάνω, δεν έχει πυρουνόπλακα, είναι μονής έδρασης, αλλά όπως το βλέπεις έχει την ψευδαίσθηση ότι πρόκειται για ένα πυρούνι ανάποδο. Αλουμινένια ζάντα, έχει πίσω μονοσόκ ανάρτηση. Έτσι, είναι ένα πολύ ωραίο μηχανάκι. Είναι καλά εξοπλισμένο. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει εδώ πέρα το ντουλαπάκι του, έχει κάτι της κάτω από τη σέλα, έχει χειρολαβές, έχει πατητήρες εδώ για τον δεύτερο αναβάτη, έχει μονό διπλό stand, έχει αλουμινένια ζάντα, μαργαριτούλες στα φρένα που είναι εντυπωσιακά και έχει και μια πολύ ωραία οθόνη. Έχει μια οθόνη με βασικές ενδείξεις που είναι ευχάριστη στο μάτι και αρέσει πάρα πολύ στον αναβάτη, ειδικά όταν είναι νεότερο σε ηλικία. Και φυσικά έχει μοντέρνα χρώματα, είναι έτσι επιθετικό, έχει μια καρίνα. Δηλαδή ο πιτσιρικάς το θέλει. Τρελαίνεται. Έχει και εδώ πέρα για το καφέ. Λοιπόν, και στο έχει εδώ για τον καφέ, σταματάω το γιατί το θέλω εγώ. Γιατί εγώ δεν το θέλω. Γιατί δεν το θέλω εγώ?
διότι δεν είμαι στην ηλικία να μπορώ να κουβαλιέμαι με παπί, διότι δεν ασχολούμαι με το delivery και διότι αυτό το μηχανάκι, επειδή ακριβώς είναι φτιαγμένο για νεότερες ηλικίες, δεν μπορεί να καλύψει τις δικές μου ανάγκες. Και τι εννοώ με αυτό? Ένα βασικό χρηστικό κομμάτι που έχουν τα παπιά είναι η ποδιά. Εάν σε ένα παπάκι η ποδιά δεν υπάρχει, σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι τα νερά του δρόμου έρχονται στα πόδια μου. Και τι να κάνω λοιπόν ένα μηχανάκι καθημερινό όταν τα νερά του δρόμου έρχονται στα πόδια μου? Είμαι ενήλικος και έχω αρκετά λεφτά στην τσέπη μου για να κυκλοφοράω και με ένα 800 άμα είναι να βρέχομαι. Γιατί να βρέχομαι με το παπί? Έτσι. Άρα λοιπόν τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Αυτό είναι ένα μηχανάκι το οποίο απευθύνεται σε νεανικό κοινό. Το νεανικό κοινό θα ευτυχήσει, ο πιτσιρικαίος θα βάλει και την πιτσιρικαία από πίσω και θα πάνε και μία βόλτα, γιατί το μοτεράκι σίγουρα με τα 18 αλογάκια του καλπάζει. Είναι ελαφρύ μηχανάκι, είναι 125 κιλά σχεδόν, άρα με τα 18 αλογάκια μπορείς να πας πάρα πολύ μακριά και φυσικά με τα 15,2 nm της ντροπής που έχει δεν θα κολλώσεις σε καμία ανηφόρα με ένα ή δύο άτομα. Άρα, καταλήξαμε Γεωργία. Καταλήξαμε. Είναι ένα μηχανάκι νεανικό. Βέβαια, θα μπορούσα και εγώ να έχω μία καψούρα με τα παπάκια και να μην θέλω μεγάλη μηχανή και να θέλω ένα παπάκι πιο δυναμικό, ας πούμε, και να είμαι σε μια ηλικία μεγαλύτερη. Τότε ναι, σε αυτή την περίπτωση θα το έπαιρνα. Ευτυχώς δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία. TRK 251. Πώς σου φαίνεται, Γεωργία? Εμένα μου αρέσει πολύ. Γιατί σ' αρέσει? Μ' αρέσει το στυλ του, μ' αρέσει που είναι έτσι μικροκαμωμένο, μ' αρέσει που θα μπορέσω να το χρησιμοποιώ μέσα στην πόλη. Ιδανικό για κοπέλα. Ιδανικό που θα μπορώ να ανεβαίνω χωρίς και να πατάνε ωραία τα ποδαράκια μου κάτω και να μην είναι ογκώδες. Που έχει τη ζελατινούλα του και δεν θα μου έρχεται και ο αέρας στη μούρη. 1002. Έχει για να βάλω μπαγκαζιέρα που θέλω να κουβαλάω τα ψωνάκια μου. Απ' όλα. Μ' αρέσουν όλα αυτά. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι ιδανικό για τον οποιοδήποτε. Είναι ένα μηχανάκι που έχει χρήση σε όλες τις ηλικίες, σε όλα τα φύλλα. Είναι ένα μηχανάκι που προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Το είχα κάνει όταν το πρωτό έκανα βίντεο. Νομίζω πριν από ένα χρόνο, πριν από 1 ή 2 χρόνια το κάναμε βίντεο. Ενθουσιάστηκα πάρα πολύ με τη χρηστικότητα αυτής της μικρής μοτοσικλέτας. Καταρχήν να πούμε ότι έχει ένα πολύ ωραίο μονοκύλινδρο μοτεράκι στα 250 κυβικά, το οποίο έχει ένα κυβότιο 6 ταχυτήτων. Παράγει 25,8 άλογα σε 9.250 στροφές που είναι αρκετά ζωντανά, και είναι αρκετά ζωντανά γιατί πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο έχει και 21 nm. Είναι μικροκαμωμένο μηχανάκι, είναι 176 κιλάκια, τα 26 σχεδόν άλογα είναι μια χαρά, υδρόψυχτο, ωραίο μοτεράκι, ωραίο πλαίσιο, καλοδεμένο, με πολύ ωραία φρένα τα οποία το σταματάνε το μηχανάκι άνετα, και αν και adventure έχει μια αλουμινένια ζάντα. Δεν έχει να κάνει, πατάει στο χώμα κανονικότατα. Δηλαδή ένα χωμάτινο μονοματάκι θα το περάσεις πάρα πολύ άνετα, διότι είναι μια μοτοσυκλέτα πάρα πολύ ελαφριά. Μικροκαμωμένη, βάζεις τα πόδια σου και τα πατάς κανονικά κάτω και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Έχει καλό εξοπλισμό, έχει USB εδώ πέρα port, έχει αυτή την πολύ ωραία βαριά σκάρα που μπορεί να μπει κατευθείαν και το box, έχει έτοιμες τρύπες, δεν χρειάζεται να πάρετε κάτι άλλο. Έχει οδοντοτό πατητήρα, λάστιχο και δόντια εδώ πέρα, έχει λαστιχάκι για τον πίσω, δεν είναι τίποτα μεγάλος πατητήρας, αλλά αυτό το λαστιχάκι λίγο βοηθάει στον πίσω. Έχει καλύματα εδώ πέρα δεξιά-αριστερά για να προστατεύει το σκελετό από φθορές που προκαλούν τα παπούτσια. Δυστυχώς έχει μόνο πλαϊνό stand, δεν έχει διπλό stand, αλλά έχει βάσεις, εδώ μπορείτε να τις δείτε, για να σηκώνεται η μοτοσυκλέτα σε διπλό stand επαγγελματικά και να γίνονται κάποιες εργασίες πάνω σε αυτό. Οι αναρτήσεις του είναι πάρα πολύ ωραίες, δηλαδή με μένα πάνω λειτουργούν μια χαρά. Είναι ένα μηχανάκι πάρα πολύ ευχάριστο, οικονομικό και ζωντανό στο δρόμο. Είναι ζωντανό. Επειδή καμιά φορά και τα άλογα δεν έχουν σημασία, καμιά φορά τα μηχανάκια με πολλά άλογα παρουσιάζουν, ψάχνεις να βρεις τα άλογα, και μηχανάκια που θεωρητικά δεν έχουν άλογα τα βλέπεις τα άλογα να καλπάζουν και να τρέχουν. Αυτό ανήκει στην κατηγορία με μηχανάκια που τα άλογα καλπάζουν και τρέχουν. Είναι ευχάριστο. Για ποιον κάνει αυτό το μηχανάκι? Κάνει για μένα που θέλω να κυκλοφοράω με μία μικρή μοτοσυκλέτα οικονομικά μέσα στην πόλη και να πηγαίνω στο μπάνιο μου γύρω-γύρω από την πόλη. Κάνει άνετα. Κάνει για μία κοπέλα
που θέλει να ζει με αυτό, γιατί μπορεί να πατάει εύκολα. Κάνει για έναν πρωτοεισαγόμενο στη μοτοσυκλέτα, γιατί είναι χαμηλό το μηχανάκι και πολύ εύκολα μπορεί να ζήσει με αυτό. Πατάει, αισθάνεται ασφαλής, είναι οικονομικό. Κάνει γενικότερα για τον οποιοδήποτε και κυρίως κάνει για έναν έφηβο που θα μπορέσει με αυτό το μηχανάκι να κάνει, να μην σου πω, το γύρο του κόσμου, γιατί οι πιτσιρικάδες έχουν και υπομονή. Εγώ δεν θα μπορούσα με τίποτα να πάω με μικρή μοτοσυκλέτα, ούτε καν 200 χιλιόμετρα μακριά, αλλά είναι κάτι της υπομονής και είναι κάτι ότι το γκαζάκι του το βοηθάει να βγει σε κάποιους μεγάλους περιφερειακούς δρόμους, όχι σε highway. Το βοηθάει σε κάποιους μεγάλους περιφερειακούς δρόμους, μπορεί να πάει όπου στο καλό θέλει, να καβαλήσει οποιοδήποτε χωματόδρομο θέλει, όπου και να το συναντήσει, και να ζήσει το όνειρο της ζωής του με αυτό το μηχανάκι. Άρα θεωρώ ότι είναι ένα μηχανάκι εξαιρετικό. Το μόνο που δεν μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να είναι σκούτερ και να προστατεύει από τα νερά κλπ. Αλλά αυτός που θέλει ένα σκούτερ θα πάρει ένα σκούτερ και όχι μια μοτοσυκλέτα adventure. Είναι διαφορετικές οι κατηγορίες. Γεωργία μου, έχεις κάτι να προσθέσεις για αυτήν την υπέροχη μοτοσυκλέτα με το στιλέτο κλειδί? Αφού τα είπες όλα και σου τα είπα εγώ, ή 1, 2, 3, σου τα είπα εγώ στην αρχή. Δεν χρειάζεται να λες πολλά. Αυτά τα στιλέτα, τα κλειδιά που έχουν τα μπενέλια, με σκοτώνουν, έτσι. Όχι. Έλα. Χλίδα. Τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε την Benelli Imperiale. Η Imperiale καταρχήν ξεκινάμε, έχει λάθος όνομα. Το Imperiale είναι ένα μηχανάκι της Moto B που δεν είναι Benelli, αν και έχει μεγάλη σχέση με την Benelli, και είναι ένα μηχανάκι λίγου κυβισμού. Άρα ουδέμια σχέση έχει με ένα 400. Θα μπορούσαν να το ονομάσουν Tour 500 ή κάτι τέτοιο, μια και η ίδια η Benelli πριν από 50 χρόνια και είχε μια μοτοσυκλέτα εντελώς ίδια, ακόμα και στα χρώματα με αυτήν. Θα μου πεις, το Imperiale έχει ένα άλλο αέρα, Γεωργία. Είναι αυτοκρατορικό. Αυτοκρατορικό. Λοιπόν, θυσιαστήκαμε λοιπόν ένα του αυτοκρατορικού σε μια λάθος ονοματοδοσία που μπορεί να φέρει όμως αγορές. Και το θέμα για ένα μαγαζί είναι να πουλάει μηχανάκια. Λοιπόν, το μηχανάκι παίζει μπάλα σε μια κατηγορία πάρα πολύ δύσκολη. Η κατηγορία με τα classic μηχανάκια, δηλαδή τις σύγχρονες μοτοσυκλέτες με τα σύγχρονα ABS κλπ. Που όμως μοιάζουν κλασικές, έχουν το παλιό στυλ, είναι μια πολύ μεγάλη κατηγορία που έχει μεγάλη γκάμα σε χρήματα, δηλαδή μπορούμε να βρούμε ένα τέτοιο μηχανάκι από 125 κυβικά στα 2.000 και πολλά είπα, μέχρι να φτάσουμε 25-30 χιλιάδες σε κάποια εξωτική κατασκευή ή σε κάποιο αμερικάνικο μηχανάκι. Άρα αυτό το είδος μοτοσυκλέτας έχει πάρα πολύ μεγάλο εύρος τιμών. Ταυτοχρόνως έχει πολύ μεγάλο εύρος επιδόσεων. Υπάρχουν μηχανάκια τα οποία σέρνονται και υπάρχουν και μηχανάκια τα οποία είναι σφεντώνες, δηλαδή βγάζουν 150 άλογα και άλλα 150 Nm και σκάβουν το δρόμο. Έτσι λοιπόν έχουμε να κάνουμε με μια κατηγορία πάρα πολύ δύσκολη. Μπαίνοντας ακόμα πιο βαθιά στην κατηγορία, πηγαίνουμε στα 400 κυβικά, σε αυτά δηλαδή τα μηχανάκια, όπου ακόμα γίνεται ακόμα μεγαλύτερος χαμός, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά μηχανάκια τα οποία προορίζονται κυρίως για την ασιατική και διινδική αγορά, τα οποία έχουν ακριβώς τις ίδιες επιδόσεις, ακριβώς το ίδιο σουλούπι, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Royal Enfield Classic, Honda GB 3.5, το Imperiale, το 400, τα στρουμφάκια, τα 400, πολλά. Υπάρχουν δηλαδή πολλά μηχανάκια σε αυτή την κατηγορία. Και τι είναι το παιχνίδι σε αυτή την κατηγορία? Ότι αυτή η κατηγορία, επειδή αναφέρεται σε ασιατικές χώρες, είναι πάρα πολύ φτηνή. Τα μηχανάκια είναι φτηνά. Οπότε είναι ταπεινά σε όλα τους. Λοιπόν, και αφού έκανα αυτό τον τεράστιο πρόλογο, δεν ξέρω πώς τον βρήκες, Γεωργία. Μ' άρεσε. Ήμουνα προλογιστής, έτσι. Ναι. Πάμε παρακάτω τώρα. Λοιπόν, να μιλήσουμε ότι έχουμε μια μοτοσυκλέτα η οποία είναι 400 κυβικά, έχει 21 άλογα στις 5.500 στροφές, 29 Nm στις 4.500 στροφές, είναι 374 τα κυβικά της και όχι 400 όσο είπα στην αρχή όπως είναι το όνομά της. Είναι 205 κιλά, είναι δηλαδή πάρα πολύ βαριά, έχει ένα κυβότιο 5 ταχυτήτων και βάζει 12 λίτρα βενζίνη. Στο διατάφτα. Το μηχανάκι έχει ένα ανθεκτικό μοτέρ, τι θα πάθει, αερόψυχτο είναι, σέρνεται, 21 άλογα τι να πάθουνε. Αντιστοίχως έχει και οικονομία καυσίμου, τι να καύσει τώρα αυτό το μηχανάκι.
και έχει ένα πολύ ωραίο κυβότιο ταχυτήτων, αθόρυβο, ωραίο κυβότιο ταχυτήτων. Μ' άρεσε πάρα πολύ όταν το κάναμε βίντεο. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι λοιπόν το οποίο έχει πολύ ταπεινές επιδόσεις, για να μην πω σέρνεται. Σχετικά με την κατηγορία του πάντως είναι πιο κεφάτο σχετικά με τα υπόλοιπα της κατηγορίας. Προχωρώντας να πούμε ότι είναι φυσικά βαρύ, 205 κιλά μονοκύλινδρο είναι βαρύ, έχει όμως ωραία φρένα, το σταματάνε, δεν έχει σημασία δηλαδή το βάρος του, και έχει καλό εξοπλισμό. Δηλαδή, το μηχανάκι έχει μονόδιπλο stand, έχει χερούλια, έχει 2 σέλες, έχουμε ελαττήρια εδώ κάτω από τη σέλα για να είναι πιο μαλακό, γιατί χτυπάει τροποτινά το πίσω αμορτισέρ, έχει στροφόμετρο, κοντέρ και ψηφιακή οθονούλα μικρούλα στη μέση, είναι καλός ο εξοπλισμός του, είναι ευχάριστα, έχει την ωραία του τη ζάντα, είναι ένα μηχανάκι δηλαδή ωραίο και σιδηρόφραχτο. Σιδερένιο μηχανάκι. Αυτό το κάνει σημαντικό. Στο δρόμο κάνει για πολύ μικρές αποστάσεις και για μόνο μέσα στην πόλη. Δηλαδή κάνει για να κινείσαι μέσα στην πόλη και για να κινηθείς λίγο έξω από την πόλη, να πας σε ένα μπάνιο, δεν κάνει για τίποτε άλλο. Έτσι. Δεν μπορούν αυτά τα μηχανάκια με αυτές τις επιδόσεις και με 100-110 χιλιόμετρα top speed να βγουν σε highway, το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Αλλά είναι ένα ευχάριστο μηχανάκι που θα καθίσεις με στυλ, θα πας να πιεις τον καφέ σου με στυλ, θα πας στην εκδρομούλα σου να κάνεις ένα μπανάκι με στυλ και ταυτόχρονα δεν θα έχεις πληρώσει μια περιουσία. Είναι μηχανάκι επίδειξης. Είναι μηχανάκι επίδειξης. Ανεβαίνεις να το πεις πάνω, έτσι. Θέλει να πηγαίνει αργά και σιγά και ενοχλητικά. Δεν είναι το να νοιάζει πώς θα πηγαίνει, να σε βλέπουν πιο πολλοί άνθρωποι. Να σε είναι και αυτό μια κουλτούρα, αλλά αυτή η κουλτούρα δεν ισχύει όταν βρισκόμαστε σε δρόμο ταχείας κυκλοφορίας, έτσι. Καθόλου. Όταν περνάνε οι άλλοι με 160-150 δίπλα μας, δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Πρέπει να έχουμε γκάζια, λοιπόν, για να είμαστε ασφαλείς. Λοιπόν, άσχετα με το αν τα χρησιμοποιούμε. Πάμε λοιπόν παραπέρα να δούμε τώρα για ποιους κάνει αυτό το μηχανάκι. Λοιπόν, αυτό το μηχανάκι κάνει για εμένα, ας πούμε ότι δεν είμαι αυτός που ήμουν, είμαι κάποιος άλλος, έχω φτάσει 55 χρονών, τόσο είμαι, και θέλω να καβαλήσω μια μοτοσικλέτα όμορφα και εκ του ασφαλούς. Θα το πάρω και θα βρω και μερικούς άλλους γερόντους μαζί στην παρέα, να πηγαίνουμε κάθε Κυριακή να πίνουμε τους καφέδες μας στα 20 χιλιόμετρα και στα 30. Τι πιο ωραίο δεν υπάρχει. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, αντιστοίχως, είμαι ένας δικηγόρος και κυκλοφοράω στην Αθήνα και θέλω να πηγαίνω στα δικαστήρια και δεν θέλω να βγω, ρε παιδί μου, με ένα ψευτοεντουράκι, με ένα μηχανάκι έτσι διαφορετικό, με ένα σκυφτό. Θέλω να βγω με ένα μηχανάκι που να μου προδίδει ένα πρεστίζ. Για να πάω δηλαδή σε μια κοντινή απόσταση, να μπορέσω να παρκάρω εύκολα έξω από τα δικαστήρια και να ταιριάζει με το κουστούμι μου το μηχανάκι. Άρα, σε αυτή την περίπτωση μπορώ πάλι να χρησιμοποιήσω αυτό το μηχανάκι. Έτσι. Και στο τέλος, και ένα πάρα πολύ σημαντικό, το μεγαλύτερο αγοραστικό κοινό, είμαι ένας τύπος ο οποίος δεν έχει λεφτά. Είναι με πολύ χαμηλά τα οικονομικά μου επίπεδα, δεν μπορώ να αγοράσω κάτι άλλο, δεν μπορώ να πάρω γκάζια, δεν μπορώ να πάρω ένα αμερικάνικο, δεν μπορώ να πάρω ένα κάτι άλλο και θέλω να πάρω ως εκεί που φτάνουν τα χρήματά μου. Δεν είναι καθόλου κακό αυτό, είναι πάρα πολύ φυσικό και πάρα πολύ σωστό. Τότε παίρνω αυτό και βολεύομαι με αυτά που μου προσφέρει. Γεωργία. Ναι, το έχεις αναλύσει τέλεια. Εσύ τι νομίζεις? Εγώ αυτό ακριβώς που είπες, αλλά εντάξει, δεν γίνεται για μια κοπέλα π.χ. που είναι λίγο βαρύ με μπορεί, αλλά είναι πολύ σταθερό και ωραίο. Για πρώτο μηχανάκι δεν θα το έλεγα κιόλα ακριβώς. Όχι, πρώτο κάνει για πρώτο, για όνομα του Θεού, αφού σέρνεται. Λίγο βαρύ. Αφού είναι χαμηλό, μωρέ, πατάει με τα δυο του πόδια όλος κάτω, τάφος είναι, σέρνεται, δεν, μια χαρά είναι. Πάμε από κατανάλωση τι να καίει, αφού δεν. Μια χαρά. Έτσι, λοιπόν, μην το βλέπετε έτσι, υπάρχουν λοιπόν και χρήσεις για αυτό το μηχανάκι αυτό καθεαυτό και φυσικά υπάρχει και το μεγάλο κοινό που δεν μπορεί να αγοράσει κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν υπάρχει σίγουρα μεγάλο αγοραστικό κοινό για αυτό το μηχανάκι. Γι' αυτό άλλωστε υπάρχουν αυτά τα μηχανάκια και γι' αυτό άλλωστε είναι τόσο δημοφιλή η κατηγορία αυτών των κυβικών. Εδώ έχουμε λοιπόν μία μοτοσικλέτα από τις πλέον πουλημένες στην Ελλάδα.
Έχει και βασικό ανταγωνιστή από μέσα, από το ίδιο εργοστάσιο, έχει το SRTAF το 700, που όμως έχει διαφορετικό design και πιστεύω ότι αν κάποιος του αρέσει το ένα, αποκλείται να του αρέσει το άλλο, για να τα συγκρίνει μεταξύ τους. Έχει και έκδοση με αλουμινένια ζάντα, δηλαδή πιο χαμηλό το μηχανάκι επί της ουσίας. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο κάνει για κάποιον που έχει μία μοτοσικλέτα. Γιατί με αυτή τη μοτοσικλέτα με κάποιες υποχωρήσεις μπορεί να κυκλοφορήσει μέσα στην πόλη καθημερινά. Δεν σου λέω ότι είναι και τα μαμ, αλλά μπορεί να κυκλοφορήσει και μέσα στην πόλη καθημερινά με κάποιες υποχωρήσεις και ταυτοχρόνως μπορεί να κάνει φυσικά την βόλτα του την Κυριακάτικη και ένα μεγάλο ταξίδι όσο μακριά θέλει με ένα ή δύο άτομα. Εσύ, Γεωργία μου, τι πιστεύεις? Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι πάει και λίγο μακριά, πάει και στην πόλη, αν και για μένα είναι λίγο ογκώδες. Δεν πάει λίγο μακριά, πάει πολύ μακριά. Ναι. 700 κυβικά είναι. Ναι. Πάει όσο μακριά θέλει κάποιος. Ακριβώς, ναι, εντάξει, κακώς το είπα. Όντως, είναι πάρα πολύ ωραίο το στυλ, το εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσουν και οι ακτινωτές οι ζάντες, μ' αρέσει που είναι λίγο πιο ψηλό. Γενικά αυτό το συγκεκριμένο το μοντέλο μου αρέσει πάρα πολύ. Για να δούμε λοιπόν σε αυτή τη μοτοσικλέτα τι εξοπλισμό έχουμε. Λοιπόν, ξεκινώντας από μπροστά έχουμε ένα πάρα πολύ χοντρό πυρούνι 51 χιλιοστά. Έχουμε δύο wave style μαργαρίτες, όπως λέμε στην Ελλάδα, δισκόφρενα, ακτινωτούς τροχούς και με καλό ποιοτικό λάστιχο από τη μαμά του. Είναι δηλαδή Pirelli το λάστιχο εξ αρχής. Λοιπόν, έχουμε ένα πλαίσιο σκάλα τυπικό, έχουμε μονό διπλό stand. Το διπλό stand δεν βολεύει, να πούμε την αλήθεια, αλλά σίγουρα το χρειάζεται για να κάνεις κάποιες δουλειές πάνω στο μηχανάκι και δεν βολεύει γιατί όταν πάνω το σηκώσει το μηχανάκι κουτουλάει το πόδι σου πάνω στον πατητήρα. Έχει εν συνεχεία έχει σχάρα η οποία είναι έτοιμη για να δεχτεί το box, έχει δηλαδή τις τρύπες της απάνω. Έχουμε χούφτες, μαμά, έχουμε τα USB port εδώ πέρα, έχουμε κανονικό φεριγκάκι, το οποίο μας καλύπτει σχετικά, έχουμε μια μικρή TFT οθόνη η οποία είναι ευανάγνωστη, είναι πάρα πολύ ωραία, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και έχουμε και ένα σύστημα εντοπισμού τη μοτοσικλέτα σε περίπτωση που αυτή απολεσθεί για τον Α ή τον Β λόγο. Άρα είναι μια μοτοσικλέτα άρτια εξοπλισμένη. Οι σέλες της είναι αρκετά παχές και μπορούν να φιλοξενήσουν για αρκετό χρόνο δύο αναβάτες απάνω, όπως και τα χερούλια της. Να πούμε ότι έχουμε και εδώ πέρα βάσεις, εδώ από κάτω, που είναι, να το, ώστε μπορεί να τοποθετηθεί επαγγελματικό διπλό stand για να γίνουν εργασίες στη μοτοσικλέτα. Έχουμε μια αξιοπρεπέστατη ποιότητα κατασκευής. Είναι προφανές ότι έχουμε μια ωραία ανοξίδωτη εξάτμιση. Έχουμε πατητήρια τα οποία έχουν και δόντια για το χώμα και λάστιχο από πάνω, αλλά είναι και ελαστικωτά για τον πίσω, ώστε να μην ταλαιπωρείτε. Γενικά είναι ένα μηχανάκι άνετο, ευπαρουσίαστο και εύκολο. Ο κινητήρας τώρα, που είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι μιας μοτοσικλέτας, είναι στα 698 κυβικά δικύλινδρος, δηλαδή ένας φτηνός κινητήρας, όπως χρησιμοποιείται συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν είναι κάποιος ΒΕ, είναι ένας δικύλινδρος, η πιο φτηνή διάταξη κινητήρα, ο οποίος όμως είναι αρκετά παραγωγικός. Θα μας δώσει 51,5 kW στις 8.000, θα μας δώσει 70 Nm στις 6.000 στροφές, που είναι πάρα πολύ καλό το νούμερο. Έχει 6 ταχύτητες και γενικότερα το μηχανάκι απλώνει στο δρόμο. Δεν έχει κοιλιές, απλώνει, είναι ωραίο, είναι γλυκό, δεν φοβίζει, είναι ένας καλός κινητήρας για αυτήν τη χρήση. Το μηχανάκι ζυγίζει 215 κιλά, που είναι βαρύ, όπως είναι και όλα σε αυτή την κατηγορία, και η βενζίνη που χωράει μέσα στο τεπόζιτό του είναι 20 λίτρα. Άρα μπορεί να πάει τον αναβάτη αρκετά μακριά. Λοιπόν, δύο κεντροφόροι επικεφαλής και γενικότερα ένα ευχάριστο μοτέρ, ένα ευχάριστο μηχανάκι που μέχρι τώρα δεν έχει παρουσιάσει και τίποτα, γιατί το έχουμε καιρό στην Ελλάδα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, για οποιαδήποτε χρήση σε μια αρκετά καλή τιμή. Οπότε λέω, όπως είπα και στην αρχή, αυτή η μοτοσικλέτα κάνει για κάποιον που έχει μία μηχανή και μόνο, ή μία μηχανή και ένα σκούτερ για να κυκλοφορεί στην πόλη, και θέλει να κάνει και κάποιο ταξίδι, δεν είναι ταξιδευτής δηλαδή, αλλά θέλει να πάει και ένα ταξίδι αραιά και πού, θέλει να πηγαίνει και αρκετά μακρινές βόλτες, 300-400 χιλιόμετρα, θέλει να κινείται και στην πόλη, κάνει για όλες αυτές τις χρήσεις.
Για ποιον δεν κάνει? Για αυτόν που θέλει να σκάβει την άσφαλτο και να την ξεσκίζει, διότι προφανέστατα δεν είναι ο χαρακτήρας αυτής της μοτοσυκλέτας. Και φυσικά μην φανταστεί κανείς ότι επειδή το μηχανάκι έχει sprocket wheels, αχτινωτούς τροχούς δηλαδή και λάστιχο χωματερό, ότι θα κάνει εντουράδα με αυτό. Στο χαλίκι πάει. Ναι, θα πάει. Θα δεις ένα χωματόδρομο, θα πας σε ένα φραγκοκάστελο κάπου, θα πας σε ένα μπάλο, θα πάει κανονικά το μηχανάκι. Εντουράδα μην φανταστείτε ότι θα κάνετε, έτσι. Και όταν λέω θα πάει, δεν τον εννοώ απλά με τη φιλοσοφία το ότι οι ρόδες είναι και κυλάνε. Πιο καλά από το ρόδες είναι και κυλάνε. Και δεν μου λες, καίει πολύ? Όχι. Κανονικά για την κατηγορία. 4-5 εκεί. Ωραία. Λοιπόν, αρνούμαι να κλείσω αυτό το βίντεο, γιατί θα σας βάλω ένα κομμάτι από ένα παλαιότερο βίντεο που όσοι δεν το έχετε δει να το δείτε, και μετά θα κλείσει το βίντεο η Γεωργία. Όπου μιλάμε, καρασπορ. Έχουμε ένα δικύλινδρο πάλι εν σειρά, τυπικά αερόψυκτο, με 2 καρμπιλατέρ, αλλά με ένα υπέροχο πλαίσιο που επίσης δεν είναι περιμετρικό, αλλά είναι με πολλά δεσίματα ως αγωνιστικό, αλλά με κεντρική ραχοκοκαλιά. Ένα μηχανάκι όμως το οποίο είναι πείμα. Βλέπεις την τιμονόπλακα πάνω χτυπημένο το νούμερο, το όνομα της Μαρτζόκι, βλέπεις τα δισκόφρενα τα οποία είναι διπλά, με 2 έκεντρα από κάθε πλευρά αεριζόμενα. Βλέπεις τους θάλαμους κάψης. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει όλη την κουλτούρα του δίχρονου κινητήρα κατά τη δεκαετία του 60. Ένα μηχανάκι πείμα, ένα μηχανάκι που το μοναδικό του όργανο ως αγωνιστική μοτοσυκλέτα φυσικά είναι ένα στροφόμετρο και μοναδικό. Ένα μηχανάκι το οποίο γράφει στο τεπόζιτό του τα πρωταθλήματά του, τα οποία δεν είναι καθόλου λίγα, και ένα μηχανάκι το οποίο έγραψε τη δική του ιστορία. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι η Motobi, να πούμε ότι το Motobi, όπως αρχικά είναι μια εταιρεία η οποία δημιουργήθηκε σε ένα διάστημα τσακωμού των αδερφών Μπενέλη, όπου ο ένας αποχώρησε και έτσι έκανε μια εταιρεία με το αρχικό μόνο του όνοματος, όχι δηλαδή το όλο Μπενέλη, αλλά μόνο το B. Μετά τα ξαναβρήκε με τα αδέρφια του και γύρισε, αλλά η Motobi παρέμεινε ως εταιρεία και άρχισε να βγάζει μηχανάκια από κοινού μαζί με την Μπενέλη. Γι' αυτό σε πολλές περιπτώσεις θα βρείτε τη Motobi Pezzaro αυτόνομα σαν εταιρεία και σε πολλές περιπτώσεις θα βρείτε τη Motobi, όπως σιγά σιγά στο χρόνο έγινε το όνομα, μέσα στην Μπενέλη. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα garage episode, το οποίο θέλω να πιστεύω ότι σας άρεσε. Αλλά την αποφώνηση θα την κάνει η Γεωργία, που χωράει καλύτερα να κάτσει πάνω σε αυτό το μηχανάκι. Λοιπόν, έχουμε και άλλα βίντεο να δείτε. Πηγαίνετε στο YouTube, στα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show και δέστε τα. Και μετά θα με θυμηθείτε.